να πάει να προσκαλέσει του νιόγαμρου το σωρί. Το προξενιό της Ιουλίας. Ανεμιστήρας Morris με Smart Technology 12 πτερυγίων για φυσικό και φρέσκο αέρα. Με DC motor για χαμηλότερη κατανάλωση. Και αθόρυβη λειτουργία. Γιατί είναι Morris και σου πάει. Μοναδικό καλοκαιρινό πακέτο προσφοράς από την Power Farm. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2311 300 400 και αποκτήστε το κολάρο Αυχένα Κέπλερ και ένα εργονομικό μαξιλάρι ύπνου και υποστήριξης Αυχένα από 50 ευρώ με 19,90 μόνο. Ο πόνος στον Αυχένα και το αυχενικό σύνδρομο και η κακή στάση του σώματος προκαλούν μία σειρά από ενοχλήσεις όπως οι λύκους, ζαλάδες, ημικρανίες, μουδιάσματα και πόνο στους ώμους και την πλάτη. Το νέο κολάρο Αυχένα της Κέπλερ από την Power Farm βοηθά σημαντικά στην ανακούφιση από τα συμπτώματα αυτά. Η νέα ειδική κόκκινη επιφάνεια με τα κεραμικά υλικά και μέταλλα και ο εργονομικός του σχεδιασμός προκαλεί μια σημαντική εκ των έσω υπερεμία και αναζωογονεί την περιοχή. Στα 10 πρώτα κιόλας λεπτά θα νιώσετε μια γλυκιά ανακούφιση. Η περιοχή θα αιματωθεί σωστά και θα λάβει ο αυχένας σας την ορθή στάση και στήριξη. Είναι λεπτεπίλεπτο και διακριτικό. Μπορείτε να το φοράτε οποιαδήποτε στιγμή αισθάνεστε ότι το χρειάζεστε. Μπορείτε επίσης να βελτιώσετε τον ύπνο σας όταν κοιμάστε με το κολάρο της Kepler ή να απαλλαγείτε από συχνούς πονοκεφάλους. Μοναδικό καλοκαιρινό πακέτο προσφοράς από την Power Farm. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2311 300 400 και αποκτήστε το κολάρο Αυχένα Kepler και ένα εργονομικό μαξιλάρι ύπνου και υποστήριξης Αυχένα από 50 ευρώ με 19,90 μόνο. Στην Αθήνα στα 210 Σύνταγμα. Στη Θεσσαλονίκη Ερμού 43. 2311 300 400. Power Farm. Μας ρωτάτε, γιατί να αγοράσουμε ένα φίλτρο νερού Olympus και όχι ένα άλλο φίλτρο της αγοράς? Και απαντάμε, γιατί είναι ένα 100% ελληνικό προϊόν, γιατί είναι αντιμικροβιακό και την αντιμικροβιακή του δράση σε τυχόν μικρόβια αν βρεθούν στο νερό τη βεβαίωσε η Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, γιατί είναι ελεγμένο από 3 ευρωπαϊκά χημικά εργαστήρια και από 2 πανεπιστήμια. Γιατί είναι πλενόμενο, για να πίνετε πάντα φρέσκο νερό σαν το νερό της πηγής. Γιατί αγοράζεται απευθείας από το εργοστάσιο, χωρίς μεσάζοντες. Γιατί το κανονικό μας μοντέλο, στα 77 ευρώ μόνο, καλύπτει οικογένειες μέχρι και 5 άτομα. Ενώ το μοντέλο Γίγας με 99 ευρώ μόνο, καλύπτει πολύ μεγαλύτερες οικογένειες. Γιατί είναι μικροκαμωμένα στην κατασκευή τους, ώστε να πιάνουν ελάχιστο χώρο στον πάγκο της κουζίνας. Γιατί τα διαθέτουμε σε πάνω από 15 διαφορετικά μοντέλα, ώστε να καλύψουν τυχόν πρόβλημα σε κάθε περιοχή. Γιατί είναι απλά και τα τοποθετείτε σε 1 λεπτό στη βρύση μόνοι σας και δεν χρειάζεται να έρθει τεχνικός στο σπίτι σας. Γιατί τώρα σας τα προσφέρουμε έως και σε 6 άτοκες δόσεις από 13 ευρώ το μήνα, για να δώσουμε έτσι την ευκαιρία σε όλη την Ελλάδα να πίνει κρυστάλλινο, θεϊκό και ολύμπιο νερό. 210-24-05-900. Ο πόνος στον αυχένα και το αυχενικό σύνδρομο και η κακή στάση του σώματος προκαλούν μία σειρά από ενοχλήσεις όπως οι λύκους, ζαλάδες, ημικρανίες, μουδιάσματα και πόνο στους ώμους και την πλάτη. Το νέο κολάρο αυχένα της Kepler από την Power Farm βοηθά σημαντικά στην ανακούφιση από τα συμπτώματα αυτά. Η νέα ειδική κόκκινη επιφάνεια με τα κεραμικά υλικά και μέταλλα και ο εργονομικός του σχεδιασμός προκαλεί μία σημαντική εκ των έσω υπερεμία και αναζωογονεί την περιοχή. Στα 10 πρώτα κιόλας λεπτά θα νιώσετε μια γλυκιά ανακούφιση. Η περιοχή θα αιματωθεί σωστά και θα λάβει ο αυχένας σας την ορθή στάση και στήριξη. Είναι λεπτεπίλεπτο και διακριτικό. Μπορείτε να το φοράτε οποιαδήποτε στιγμή αισθάνεστε ότι το χρειάζεστε. Μπορείτε επίσης να βελτιώσετε τον ύπνο σας όταν κοιμάστε με το κολάρο της Kepler ή να απαλλαγείτε από συχνούς πονοκεφάλους. Μοναδικό καλοκαιρινό πακέτο προσφοράς από την Power Farm. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2311 300 400 και αποκτήστε το κολάρο αυχένα Kepler και ένα εργονομικό μαξιλάρι ύπνου και υποστήριξης αυχένα από 50 ευρώ με 19,90 μόνο. Στα 210 Σύνταγμα Αθήνα
Ερμού 43 Θεσσαλονίκη. Τώρα και σε Πάτρα, Ιωάννινα, Καβάλα, Φλόρινα, Λάρισα και Ηρακλείο Κρήτης. Και σε Αγρίνιο, Τρίκαλα, Καρδίτσα, Βόλο και Κομοτηνή και Πύργο Ηλίας. Σε Ορεστιάδα, Ρόδο, Κο, Χίο, Καλαμάτα, 2311 300 400. Κέπλερ, με την εγγύηση της Power Farm. Όταν η εμπιστοσύνη καταραίει. Θυμήθηκες την εγκαίγεσες. Σου είπε κανείς θέλουμε τη βοήθειά σου. Όταν τα πάθη μας παγιδεύουν. Που έχει πάρει τα μυαλά αυτή η πιτσιρίκα και όλο τρέχει από πίσω της. Σε βαρέθηκα! Δεν μπορείς να μου στερήσεις το δικαίωμα να σπουδάσω. Δηλαδή τι θέλεις, να σου δίνω αναφορά πότε μπαίνω και πότε βγαίνω. Οικογενειακές ιστορίες. Καμιά ηθική αξία δεν έχεις πια. Κόφτω! Καθημερινά στις 5 παρά 10 το απόγευμα.